Εσύ το κάνεις αυτό? Ναι, γιατί θα σε φοβόμουν, έκανα υπομονή τόσους μήνες. Μισάφι πια. Και σε είχα προειδοποιήσει να πληρώσει γιατί θα σου βγάλει τα πράγματα στον δρόμο. Δεν μπορώ εγώ, κύριε, να έχω την. Βούλος, θα μ' ακούς? Βούλος, θα μ' ακούς? Βρέχει φωτιά στη στράτα μου, φωτιά που με έχει κάψει. Για τα φτωχά τι κάνεις αυτό? τα νιάτα μου κανένας δεν θα κλάψει. Η ζωή εδώ τελειώνει, σβήνει το καντήλι μου κι η ψυχή σαν χελιδόνι φεύγει απ' τα χείλη